Σήμερα Audi A4 1998-99 μοντέλο, 1,8 turbo 20 βάλβιδο με τον Bosch στο δίψιο τον εγκέφαλο, ξεκλείδωμε immobilizer. Πάμε να το βάλουμε μπρος. Κλείδωσε immobilizer και έβγαζε μέσα βλάβη για immobilizer. Τον ξεκλείδωσε τον εγκέφαλο, είναι έτοιμος. Πάμε να το βάλουμε μπρος. Το καντάν δεν λειτουργεί κάποιες ενδείξεις όπως το στροφόμετρο και κάποια άλλα. Και το αυτοκίνητο παίρνει μπρος. Αυτό ήταν ξεκλείδωμα immobilizer σε Audi A4 2800 κυβικά 20 βάλβιδο.